Σήμερα βρίσκομαι κοντά σας για να εξηγήσω γιατί σε αυτές τις εκλογές του δημοψηφίσματος θα πρέπει ο λαός της Καβάλας, οι πολίτες της Καβάλας να διατρανώσουν με ένα βροντερό όχι. Γιατί οδηγηθήκαμε στο δημοψήφισμα. Εύλογα αναρωτιούνται οι πολίτες ότι από τη στιγμή που υπήρχε μία νοπή λαϊκή εντολή στις 25 Ιανουαρίου του 2015, για ποιο λόγο ξαναοδηγείται ο λαός μπρος στις κάλπες για ένα δημοψήφισμα. Ο λόγος είναι ο εξής. Η εντολή που πήραμε στις πρόσφατες εκλογές από το λαό ήταν ότι η νέα κυβέρνηση, η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, θα έπρεπε να διαπραγματευθεί τους μνημονιακούς νόμους, τα μνημόνια που επιβάλλαν λιτότητα και ανθρωπιστική κρίση, τα μνημόνια που δεν προέβλεπαν την διαχείριση του χρέους, ξανά από την αρχή. Έτσι, μετά την ενδιάμεση συμφωνία της 20ης Φεβρουαρίου του 2015, ξεκίνησε μία μακρά διαπραγμάτευση του οικονομικού επιτελείου της κυβέρνησης με τους θεσμούς. Αυτό το οποίο γινόταν ήταν το εξής. Στις προτάσεις της δικές μας υπήρχε μια αδιαφορία. Όταν άρχισε να πλησιάζει ο χρόνος της καταληκτικής ημερομηνίας που ήταν 30 Ιουνίου, που οι δικές μας οι προτάσεις πια είχαν ουσιαστικό περιεχόμενο και θέτανε τα προβλήματα με αριθμούς, οι απαντήσεις των θεσμών ήταν αρνητικές.